Λοιπόν, στο βίντεο να δείξουμε πως θα κάνετε 10 quick scopes και σε 3 λεπτά, εντάξει. Πολλά εύκολο για μας, και σε είναι λίγο δύσκολο, αλλά εντάξει, don't try that home, είναι λίγο δύσκολο. Να βρεις ένας ξάρφος που μου πανά, αρκετά καλός, προσπαθεί να πούμε, ό,τι μπορεί να κάνει ο καθένας. Τέλος πάντων, ναι, το username στο Precision Network είναι Λίζα Παπαγιώ, εντάξει, έχω πολύ και καλά, σίγα πράγματα, ξεπορώ την όλη μέρα, λοιπόν, δεν θα αρέσει. Στα λόμπι, κάθομαι να μπω στο μάτς και ωραία σκατά η πιστά σαν πέσει μισό μου, δεν είναι σκατά η πιστά, να πέσουν σαν μεντό και τσπά. Τέλος πάντων, αλλά μαν, όχι, άπαρε προλύσιμα πράγματα. Άμενα πολύ! Α, ένα quick scope μαρμάνι, λοιπόν 9 μας έμειναν. Πάμε γερά, τι βλέπω, τι βλέπω. Και ναι! Παναγιά που quick scope και κακό. Έκαμε quick scope, αλλά δεν το βράμε. Μετράω quick scope. Ποιο? 8 μας έμειναν. Πάμε παρακάτω. Ήταν quick scope, απλά κάνουμε το... γιατί ξάδιστα σε slow motion για να μπορέσει να δει και φάλει και το σχάρι. 3 quick scopes. Πάμε. Άντε μάνα μου. Μάνα. Quick scope, αλλά δεν το λίβρε. Μετράω και το για quick scope. 4 quick scopes. Τέλεια. 6 μας έμειναν ρε φίλοι. Άγια πίσω. 7 ρε φίλοι. Θα σας μέτρημα. Που από πολλά πεγά. Τέλος πάντων, ας πούμε ότι μας έμειναν 6. Άντε ρε παρά. Έχασες τη φόρμα σου, έχασες τη φόρμα σου. Κάλε σου. Quick scope, δεν το λίβρε, αλλά πάλι μετά quick scope. 5 quick scope. Έλα μάνα. Όχι. Όχι ρε κουμπάρε. Στέλα, έλα μας παίξεις μάνα μου. Quick scope, δεν το λίβρε, αλλά μετράω quick scope. Έμειναν μας... αλλά παίξε μάνα μου. Έμειναν μας 4. Απαναία μου, τα κλέφτης πάρα από τις πεντρός ομάδες. Απαναία. Νιώθω του. Απαναία παιχτεύτικος. Άτσε πιο τζουπεύτηκα. 3 μας έμειναν ρε παιδιά, εντάξει είμαστε έτσι προλάιζαμε. Καθηγητικά πράγματα. Καθηγητικά πράγματα. Άσε να φυσικστεί. Αφιερωμένος σε σένα. Ωραίος, ωραίος. Έμειναν μας 3. Απαναία. Εσκόσαμε με quick scope, άρα να πούμε ότι μετρά. Ποιο quick scope έμειναν μας. Και ναι και σας πάσουμε το απίστευτο ρεκόρ να κάνουμε... Έχουμε 25 δευτερόλεπτα για αυτό quick scopes. Άντε, έλα πάνα, γρήγορα. Κάνε ένα quick scope, έλα, πάνα, μπορείς να σκοτωθείς. Και ναι. Quick scope, το σκότωσε τόσο γρήγορα που ήταν σαν quick. Αν τα μπορείς να μην δωρές. Και ναι, τώρα ένα kill. Έχεις 4 δευτερόλεπτα. Παναγία μου, Παναγία μου, Yay, απέγα πολύ. Yes. Τελειώσαμε 10 kills, quick scopes ώρας. Σας 3 λεπτά. See you later.